Μπίσεσβαρ να ετοιμάζεται για την εκτέλεση του 10ου κόρνερ. Κεφαλιά που γίνεται στα δίχτυα. 1-0 ο Απόλλωνας από τον γκολ του Μπέντσοπ στο 69. Ο Γκέριε. Μπίσεσβαρ να ετοιμάζεται για την εκτέλεση του 10ου κόρνερ. Κεφαλιά που γίνεται στα δίχτυα. 1-0 ο Απόλλωνας από τον γκολ του Μπέντσοπ στο 69. Ο Γκέριε. Ο Γκέριε πήδηξε πάρα πολύ ψηλά. Ο Γκέριε στη δεύτερη του ουσιαστικά επαφή με την μπάλα, με αυτή την καρφωτή κεφαλιά, λύνει το γόρδιο δεσμό στο 69 για τον Απόλλωνα.